Οι περισσότεροι άντρες δεν ξέρουν πώς να ξεκινήσουν οικειότητα. Δεν είναι επειδή οι γυναίκες είναι δύσκολες ή επειδή ο άντρας είναι ντροπαλός. Είναι επειδή πιστεύει ότι το να ζητήσει σεξ τον κάνει λιγότερο αρενοπό. Αυτή η πεποίθηση τον κάνει αόρατο. Οι γυναίκες δεν απορρίπτουν την ίδια την πράξη. Απορρίπτουν την απουσία έλξης. Αυτό συμβαίνει σε άντρες που παρακαλούν, που φέρονται υπερβολικά καλά ή περιμένουν παθητικά εκείνη να πάρει πρωτοβουλία. Η επιθυμία δεν ζητιέται, ξυπνάει. Και εδώ χρειάζεται ψυχολογική διορατικότητα και στοική πειθαρχία. Δεν πρόκειται για κόλπα ή χειρισμούς, αλλά για το να γίνεις ο άντρας που εκείνη ενστικτωδώς ποθεί. Τη στιγμή που ζητάς άδεια, χάνεις την εξουσία σου. Και χωρίς εξουσία, η έλξη σβήνει. Δεν είναι θέμα να πιέσεις ή να προσβάλλεις. Είναι το πώς εκπέμπεις την παρουσία σου. Όταν λες «μπορώ να σε φιλήσω», δείχνεις αβεβαιότητα. Εκείνη χάνει τη σπίθα. Γιατί η θηλυκή επιθυμία δεν κινείται με λογική, ζει στο συναίσθημα. Ο άντρας που ηγείται δεν ζητάει. Απλώς ηγείται με ήρεμη βεβαιότητα. Και συνήθως, εκείνη περιμένει ακριβώς αυτό. Όχι κάποιον που διστάζει, αλλά κάποιον που δείχνει σιγουριά χωρίς λόγια. Οι περισσότεροι άντρες μπερδεύονται επειδή νομίζουν ότι η έλξη λειτουργεί σαν εξίσωση. Αν είσαι καλός, ευγενικός, υπομονετικός, θα σε θελήσει. Όμως η επιθυμία δεν είναι λογική. Είναι συναίσθημα, είναι ένταση, είναι μυστήριο. Μπορεί να λέει ότι θέλει έναν ευγενικό και σταθερό άντρα, αλλά να έλκεται από κάποιον που δεν ταιριάζει με αυτά που περιγράφει. Γιατί? Επειδή η επιθυμία ξεκινά από το σώμα, όχι από το μυαλό. Γι' αυτό δεν κερδίζεις επιθυμία με λογική. Την ξυπνάς με παρουσία, μυστήριο και αρενοπή ενέργεια, όχι με το να είσαι υπερβολικά διαθέσιμος ή προβλέψιμος. Πολλοί άντρες πιστεύουν ότι αν πούν τα σωστά λόγια θα κερδίσουν τη γυναίκα. Όμως το σώμα σου μιλά πριν ανοίξεις το στόμα. Αν τα μάτια σου τρέμουν, αν το σώμα σου δείχνει άγχος, εκείνη αισθάνεται την ανασφάλεια. Η καταπιεσμένη σεξουαλική ενέργεια κάνει τον άντρα αδύναμο. Δεν χρειάζεται να την κρύβεις, ούτε να την αφήνεις ανεξέλεγκτη. Πρέπει να τη δαμάσεις. Μία γυναίκα νιώθει ακριβώς πότε ελέγχεις τον εαυτό σου και πότε διψάς απελπισμένα για προσοχή. Ο στοικός άντρας δεν είναι ψυχρός, είναι κεντραρισμένος. Δεν καταπνίγει την επιθυμία του, την κατευθύνει. Και αυτή η πειθαρχία είναι που τον κάνει ακαταμάχητο. Οι περισσότεροι άντρες σήμερα αντιδρούν σε όλα. Αν εκείνη δεν απαντήσει σε μήνυμα, πανικοβάλλονται. Αν δουν ένα story της, το αναλύουν. Αν δείξει αδιαφορία, προσπαθούν πιο πολύ. Έτσι όμως δείχνουν αδύναμοι. Μια γυναίκα θέλει άντρα συναισθηματικά σταθερό. Κάποιον που δεν χάνει το κέντρο του. Αυτός ο άντρας είναι σπάνιος και γι' αυτό πολύτιμος. Δεν είναι παγωμένος, αλλά ούτε αδύναμος. Νιώθει, αλλά δεν παρασύρεται. Ο άντρας που δεν ζητά έγκριση, που δεν χρειάζεται συνεχώς προσοχή, γίνεται μυστήριο. Και αυτό δημιουργεί ένταση, επιθυμία, γιατί εκείνη δεν μπορεί να τον ελέγξει. Και αυτό την τραβάει. Η πιο ισχυρή αλλά κρυφή δυναμική στην έλξη είναι αυτή. Όταν εκείνη νιώθει ότι η επιλογή ήταν δική της, η επιθυμία της δυναμώνει. Δεν σημαίνει ότι δεν ηγείσαι, σημαίνει ότι δημιουργείς τον χώρο. Αν πιέζεις με λόγια όπως «τι θα γίνει με εμάς» ή «θέλεις να κοιμηθούμε μαζί», σκοτώνεις τη στιγμή. Την κάνεις να νιώσεις τριμωγμένη. Αντίθετα, όταν δημιουργείς σιωπηλή ένταση με το βλέμμα, την παρουσία και την ηρεμία σου, εκείνη πλησιάζει μόνη της. Όταν σταματάς να αντιδράς σε κάθε μικρό σήμα, εκείνη αρχίζει να αντιδρά σε εσένα. Όταν δεν γυρνάει γύρω από τον δικό της έλεγχο, αλλά γύρω από τη δική σου σταθερότητα, η έλξη εκτοξεύεται. Γιατί? Επειδή δεν μπορεί να σε χειριστεί, ούτε να σε προβλέψει. Και αυτό την τρελαίνει.